Ο άσωτος Υιός. Ύστερα από την παραβολή με το χαμένο πρόβατο και τη χαμένη δραχμή, ο Ιησούς είπε στους γραμματείς και τους Φαρισαίους την εξής παραβολή του ασώτου Υιού. Ένας άνθρωπος είχε 2 γιους και ο μικρότερος είπε με αυθάδεια στον πατέρα του: «Πατέρα, δώσ' μου το μερίδιο της περιουσίας που μου ανήκει». Τότε ο φιλόστοργος άνθρωπος μοίρασε το βιός του και του έδωσε όσα δικαιούνταν. Ύστερα από λίγες μέρες ο νεότερος Υιός πήρε τα πράγματά του και έφυγε σε χώρα μακρινή. Εκεί άρχισε να ζει άσωτα και να σπαταλά την περιουσία του σε αμαρτωλές διασκεδάσεις και ξέφρενα γλέντια. Όταν τα πλούτη του τελείωσαν, σε εκείνη τη χώρα έπεσε μεγάλη πείνα και ο άσωτος γιος που είχε φτωχεύσει δεν μπορούσε να βρει ούτε την απαραίτητη καθημερινή τροφή του. Γι' αυτό εργάστηκε ως δούλος σε κάποιον άνθρωπο και ανέλαβε να βόσχει χοίρους, αλλά επειδή πεινούσε πολύ προσπαθούσε να χορτάσει με τα ξυλοκέρατα, την τροφή των ζώων. Όμως κανείς από τους υπηρέτες δεν του έδινε, γιατί αυτά τα χρειαζόταν για τα γουρούνια. Τότε εκείνος συνήλθε από την εξευτελιστική κατάσταση που βρισκόταν και είπε: «Όλοι οι μισθωτοί υπηρέτες του πατέρα μου είναι χορτάτοι και έχουν τροφή που τους περισσεύει, ενώ εγώ ο γιος του βρίσκομαι σε αυτήν την άθλια θέση όπου λιμοκτονώ και χάνομαι. Θα πάω λοιπόν στον πατέρα μου και θα του πω: «Πατέρα, αμάρτησα στον ουρανό και στο πρόσωπό σου. Δεν είμαι άξιος να ονομάζομαι γιος σου, γι' αυτό κράτησέ με ως υπηρέτη σου». Έτσι σηκώθηκε αμέσως και επέστρεψε στο σπίτι του. Ενώ αυτός ήταν ακόμη μακριά, τον αναγνώρισε ο ευσπλαχνικός πατέρας του, ο οποίος έτρεξε να τον προφτάσει και με θερμή αγάπη αγκάλιασε και ασπάστηκε τον Υιό του. Εκείνος τότε είπε μετανοημένος: «Πατέρα, αμάρτησα μπροστά στον ουρανό και στο πρόσωπό σου, γι' αυτό δεν είμαι άξιος να ονομάζομαι γιος σου, αλλά κράτησέ με ως υπηρέτη σου». Όμως ο μακρόθυμος πατέρας τον διέκοψε λέγοντας στους υπηρέτες του: «Γρήγορα φέρτε τα ωραιότερα ρούχα για να ντύσετε τον γιο μου, φορέστε του δαχτυλίδι στο χέρι, υποδήματα στα πόδια και σφάξτε το πιο παχύ μοσχάρι για να ετοιμάσετε πλούσιο τραπέζι. Σήμερα θα πανηγυρίσουμε όλοι μαζί, διότι ο γιος μου ήταν νεκρός και αναστήθηκε, ήταν χαμένος και βρέθηκε». Συνέβη τότε ο μεγαλύτερος γιος που εργαζόταν μέχρι τότε στο χωράφι, φτάνοντας στο σπίτι να ακούσει μουσικές και τραγούδια. Ρώτησε λοιπόν έναν υπηρέτη να μάθει τι συνέβη και εκείνος του είπε ότι ο αδελφός του γύρισε στο σπίτι και έσφαξαν το θρεφτό μοσχάρι για να γιορτάσουν την επιστροφή του. Τότε εκείνος οργίστηκε και δεν ήθελε να μπει στο σπίτι, γι' αυτό βγήκε ο πατέρας του και τον παρακάλεσε να συμμετάσχει και αυτός στο χαρμόσυνο συμπόσιο της οικογένειας. Όμως ο μεγαλύτερος Υιός αποκρίθηκε με πίκρα: «Εγώ τόσα χρόνια δουλεύω για σένα και ποτέ δεν παράκουσα τις προσταγές σου, αλλά εσύ ποτέ δεν μου έδωσες ένα κατσίκι για να διασκεδάσω με τους φίλους μου. Ενώ για χάρη του γιού σου που σπατάλησε την περιουσία σου στην αμαρτία θυσίασες το θρεφτό μοσχάρι». Αλλά ο αγαθός πατέρας απάντησε: «Παιδί μου, εσύ ήσουν πάντοτε μαζί μου. Τίποτα δεν στερήθηκες, γιατί ό,τι είναι δικό μου είναι και δικό σου. Έπρεπε όμως να χαρούμε, διότι ο αδελφός σου εξαιτίας της αμαρτίας ήταν σαν νεκρός και τώρα αναστήθηκε. Ήταν χαμένος και τώρα βρέθηκε». Σε αυτήν την παραβολή ο μακρόθυμος πατέρας συμβολίζει τον Θεό και πατέρα όλου του κόσμου, ενώ οι 2 γη αντιπροσωπεύουν τους ανθρώπους οι οποίοι είναι παιδιά του Θεού. Οι χριστιανοί από τη στιγμή που βαπτίζονται γίνονται μέλη της Εκκλησίας του Χριστού, όπως είναι τα μέλη μιας οικογένειας. Γι' αυτό ο άσωτος γιος μοιάζει με εκείνους που δέχονται με αχαριστία την περιουσία του πατέρα τους, δηλαδή όλα τα άφθονα αγαθά και τις αμέτρητες ευεργεσίες που τους προσφέρει ο Κύριος, και ύστερα φεύγουν μακριά από τον Θεό, νομίζοντας πως χωρίς την πατηρική του επίβλεψη θα είναι ελεύθεροι και ευτυχισμένοι, απολαμβάνοντας μάταιες δόξες και χαρές. Οι άνθρωποι σαν τον άσωτο Υιό επιθυμούν να κάνουν το δικό τους θέλημα, περιφρονώντας το θέλημα του Χριστού. Γι' αυτό ζουνε άσωτα και απερίσκεπτα, χρησιμοποιώντας τις δωρεές του μόνο για να αμαρτήσουν.
Η περιουσία του ασώτου γιου που τελείωσε και η πείνα που έπεσε σε εκείνη τη μακρινή χώρα συμβολίζουν την ολοκληρωτική αποστασία των ανθρώπων που σκοτίζεται ο νους τους από τα πάθη και τις αμαρτίες, ενώ η εργασία του ασώτου ως χειροβοσκός σημαίνει πως οι αμετανόητοι γίνονται δούλοι της αμαρτίας, υπηρετώντας τις βρωμερές επιθυμίες τους. Έτσι, ενώ αναζητούσαν την ελευθερία τους στις κοσμικές απολαύσεις, τελικά έχασαν το προτέρημα να είναι παιδιά του Θεού, τα οποία προορίζονται για να κληρονομήσουν την αιώνια βασιλεία Του. Παρ' όλα αυτά, ο φιλάνθρωπος και πανάγωθος Κύριος, ο οποίος θέλει να σώσει όλους τους ανθρώπους από την καταστροφή, επιτρέπει να δοκιμαστούν με τις θλίψεις και τον πόνο που οι ίδιοι δημιούργησαν, έτσι ώστε να μαλακώσει η σκληρή καρδιά τους και να μετανοήσουν. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι σαν τον άσο των Ιών δεν απελπίζονται, μα ξαφνικά συναισθάνονται το σκοτάδι της δουλείας, στο οποίο βρίσκονται και με δάκρυα ειλικρινής μετάνοιας βιάζονται να επιστρέψουν στο Θεό και να εξομολογηθούν όλες τις αμαρτίες τους, χωρίς προφάσεις και δικαιολογίες, αλλά με συντριβή και ταπείνωση. Ο φιλεύσπλαχνος Κύριος Ιησούς Χριστός συμπεριφέρεται σαν το πατέρα της παραβολής, δηλαδή μας προσμένει με λαχτάρα να μετανοήσουμε και να επιστρέψουμε στην οικογένεια που ανήκουμε, την Εκκλησία. Όταν δει πως αληθινά ζητούμε το έλεος Του, τρέχει πρόθυμα να μας προφθάσει, να μας αγκαλιάσει, να μας συγχωρέσει και να μας υποδεχτεί. Τα ομορφότερα ρούχα που οι δούλοι φόρεσαν στον άσο το Υιό συμβολίζουν την αγνότατη και καθαρότατη ψυχή που αποκτούν όσοι εξομολογούνται με ειλικρινή μετάνοια και καθαρίζονται από το Άγιο Πνεύμα. Το δαχτυλίδι και τα υποδήματα τα φορούσαν οι ελεύθεροι άνθρωποι για να ξεχωρίζουν από τους δούλους, και αυτό σημαίνει πως ο Θεός μας προσφέρει τη δωρεά να γίνουμε πάλι ελεύθερα παιδιά Του και κληρονόμοι της Βασιλείας Του. Το πανηγύρι στο σπίτι του Πατέρα υποδηλώνει τη μεγάλη χαρά που συμβαίνει για τη μετάνοια ενός αμαρτωλού, στην οποία συμμετέχουν όλοι οι άγγελοι και οι Άγιοι από τον ουρανό, καθώς και οι χριστιανοί στη γη. Ο σιτευτός μόσχος που σφάχτηκε αντιπροσωπεύει τον Ιησού Χριστό, που θυσιάστηκε για τη σωτηρία μας, και γι' αυτό καλούνται όλοι όσοι πήραν άφεση αμαρτιών να συμμετέχουν στην πνευματική τράπεζα και να μεταλαμβάνουν το Πανάγιο Σώμα και αίμα του Χριστού για να εφραίνονται και να σωθούν. Υπάρχουν όμως και κάποιοι άνθρωποι σαν τον μεγαλύτερο γιο της παραβολής που φαίνεται να πράττουν το θέλημα του Θεού και να είναι πιστά παιδιά Του, αλλά στην πραγματικότητα είναι κυριευμένοι με εγωισμό, αχαριστία, φθόνο, ζήλια και οργή. Έτσι, όταν μαθαίνουν για τη μετάνοια ενός αμαρτωλού, τον κατακρίνουν με μίσος και υπερηφανεύονται για τις δικές τους αρετές. Όμως οι χριστιανοί πρέπει να δείχνουν αληθινή αγάπη στον πλησίον, όπως ακριβώς μας αγαπά και μας συγχωρεί όλους ο Χριστός. Η παραβολή τελειώνει χωρίς να μάθουμε αν τελικά ο μεγαλύτερος Υιός παρευρέθηκε στη χαρά του αδελφού του. Αυτό φανερώνει πως όσοι μοιάζουν με το μεγάλο γιο, αν δεν μετανοήσουν από τα φοβερά πάθη που κρύβουν στην καρδιά τους, ενδέχεται να χάσουν την ουράνια χαρά του παραδείσου και να μην συμμετέχουν σε αυτή. Η ανυπόκριτη και εγκάρδια μετάνοια είναι αυτή που κάνει κάθε χριστιανό άξιο κληρονόμο της Βασιλείας του Θεού.